What's up? What's up? What's up? What's up? Τι κάνετε, πώς... Όχι ρε μαλάκα, γαμώ το σπίτι. Τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Εγώ είμαι τέλεια, δεν είμαι τέλεια γιατί δεν έχουμε φτάσει ακόμα 5 εγγραφές για να κάνω live stream. Ηρεμούμε τώρα, έτσι δεν είναι? Όχι! Γιατί? Γιατί θα παίξω το τακτικό παιχνίδι! Ορκίζομαι, δεν έχω παίξει ούτε λίγο. Καλά έστω λίγο. Λίγο παραπάνω. Εντάξει καλέ. Εντάξει, πολύ έπαιξα. Αλλά δεν θυμάμαι κάποια σημεία. Και μη μου πείτε, η Αμποσκόλιξ το έβγαλε αυτό. Εγώ το είδα από τους Αμποσκόλιξ. Δεν έχω φωτεινότητα, τέλεια. Καλύτερα τώρα. Εγώ το είδα από τους Αμποσκόλιξ και έλεγα μήπως είναι καλό παιχνίδι για να παίξω κι εγώ. Ωραία, αφού είναι καλό παιχνίδι ας το δοκιμάσουμε. Έχω προχωρήσει λίγο. Εντάξει, πολύ, εντάξει, είπαμε. Ηρέμησε. Οκ. Δεν κατουράω το παιχνίδι μου. Πάμε να παίξουμε. Μη με κράξετε επειδή δεν βλέπετε τη φάτσα μου. Είναι επειδή δεν ξέρω πώς να τα κάνω αυτά ρε φίλε. Και πρέπει από κάπου να μάθω, σίγουρα. Πάμε να χεστούμε μαζί. Μισό να κλείσω το φως. Α ναι, γιατί να μην το κάνω έτσι. Φως. Εντάξει, δεν έχω Αλέξα, αλλά... Κλείσε τα φώτα, Αλέξα! Όχι, δεν έχω Αλέξα. Αλλά έχω κάτι καλύτερο. Τώρα καλύτερο δεν είναι το vibe. Πάμε να χεστούμε. Α ναι, θα φοράω ακουστικά για να τα ακούω κι εσείς κι εγώ. Καταλάβατε. Πάμε να παίξουμε. Φοράω ακουστικά, τα βλέπετε. Όμορφα και ωραία. Τα βλέπετε, αυτά είναι. Λοιπόν, και τα φοράμε. Και πάμε να παίξουμε. Λοιπόν, ελπίζω να βλέπετε. Δεν βλέπετε. Εδώ βλέπετε. Κάτσε να... Εδώ. Εδώ. Ελπίζω να βλέπετε. Ωραία. Πήρα τα κλειδιά. Λοιπόν. Εγώ για να δείτε το παιχνίδι κάνω, δεν κάνω βίντεο. Είμαι σαν αυτούς τους YouTubers που είναι άσχετοι και ξέρω... Εδώ πέρα τι, ένα γράμμα. Καλά, δεν θα το διαβάσω εγώ. Όποιοι θέλετε κάνουν zoom και το διαβάζουν. Εγώ δεν θα το διαβάσω. Καλησπέρα, είμαι Λεωνίδας. Όσοι με ξέρουν. Και εσύ που θα το δεις στο βίντεο, ξέρεις ποιον λέω. Ξέρεις πολύ καλά ποιον λέω. Θα το δουν πολύ αυτό το βίντεο, αλλά ξέρεις ποιον λέω. Ξέρεις πολύ καλά ποιος είσαι εκεί πέρα και με κοιτάς. Βασικά θα με δεις. Ανοίγει αυτή η πόρτα. Let the fun begin. Ωραία. Έχω προχωρήσει μέχρι το μετά, μέχρι το 2. Ξέρω εγώ, αυτό τι είναι? Να τα ανοίξω όλα μήπως? Δεν θυμάμαι ρε φίλε. Πριν τυχαία το έκανα. Μαλάκα το έκανα. Είμαι γαμάτος. Ωρε φίλε. Ναι. Μη μου λέτε γιατί τρομάζεις, το έχεις ξαναπαίξει. Σας λέω, δεν θυμάμαι ρε μαλάκες. I don't have anything.
Δεν έχω κάτι να του κουβαλήσω. Έχεις εμένα ρε μαλάκα από στο Fortnite. Σας παίρνω όλους κάρι ρε φίλε. Τι άλλο θέλετε. Α, έχει και gameplay αύριο. Άμα θα προσπαθήσω αύριο gameplay Fortnite. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, ελπίζω να βλέπετε. Λοιπόν, έχω... Α, γαμώ το σπίτι μου, γαμώ. Τη σιά σου ο κόλλος. Σε κάποια σημεία δεν θέλω να φάω κανένα μπαν τώρα. Θα τα κόβω. Θα κόβω τη φωνή μου. Αλλά δεν θα κόβω το gameplay. Yes. Very good. Ωραία μαλάκα. Ρε που... Τι θα κάνω τώρα. Μου ζήσε... Α ναι, το νερό. Τι θα κάνω. Τι πρέπει να κάνω. Λοιπόν. Δεν θυμάμαι τι πρέπει να κάνω. Sorry. Μισό. Πρέπει εδώ πέρα. Α, ναι, πήρε ένα κλειδί. Και εδώ είναι η βάνα για τα νερά. Τα ακουστικά μου δεν τα έχω φορέσει καν. Ωραία. Such a clever boy. Α, είμαστε αγοράκια, Ωραία, μαλάκα. Έλειξα νερά. Βέβαια. Ωραία, μαλάκα. Τι είναι αυτό, ρε, πούστη. Τη σιά σου το... Μη κάνεις κανένα jumpscare. Μαλάκα, ενώ. Μη κάνεις... Σε χάνισα. Παπάκι κουάκερε που... Λοιπόν, εσείς για... Τώρα θα πρέπει να πάρω το μπλο. Πρέπει να του σηκώσω τα χέρια. Λοιπόν. Γάμω το speed read box. Έλα. Αφού ρε αγόρι με τα σηκώνεις ρε. Σήκωσε τα, τι είσαι κουλόχερος. Τι είσαι κουλός. Πες μου ότι θα σηκώσεις αυτά. Και θα τα σηκώσεις αφού θα βρει αγκώνα ρε μάγκα. Αφού θα βρει αγκώνα, δες. Γαμίσου. Δεν θα τα βάζω μερικά, απλά λέω. Θα βρίζω κάποιες στιγμές. Μπορεί να το δοκιμάνω με αυτό, θα φάω ξύλο σίγουρα. Σίγουρα. Όνα σου Σας λέω ξανά, δεν θα κόβω το gameplay γιατί πρέπει να τα ακούτε. Θα κόβω τη φωνή μου. Τέλος. Γαμώ το σπίτι μου. Δεν σε δω ρε μαλάκα. Δεν σε δω. Δεν σε δω. Αυτά είναι κρασιά Κάτσα να πιω κανένα τσίπουρο τώρα. Μανώλης Μανώλης ο ταβερνιάρης. Σας γαμάει όλους. Σας γαμάει όλους. Ο ταβερνιάρης ο Τη σιά σου το! Τη σιά σου το! Ωραία μάκα. Δεν σε δω ρε μάκα. Ωραία που. Not so fast. First, you have to free her. Not so fast. Not so fast. First, you have to free her. Μη μου πεις ρε μάκα ότι πρέπει να ανοίξω την άλλη να. Ωραία. Δηλαδή θα πρέπει τώρα να πάω και να ανοίξω την κάρτα. Μη με τρομάξει κάτι. Ωπα ρε πως βγήκα. Μη με τρομάξει κάτι τη σιά σου.
Μαλάκα, αυτό εκεί τι είναι? Να σου γάμψω. Λοιπόν, θα το προχωρήσω λίγο γιατί θέλω να κοιμηθώ. Αύριο έχω σχολείο. Δεν είμαι ανποσκόλιξ. Ακούστε με. Υπόσχεση. Κάτσε να ανάψω λίγο τα φώτα. Υπόσχεση. Υπόσχεση. Λοιπόν, άνταψε γαμμένο. Λοιπόν, υπόσχεση. Αν φτάσουμε 50 εγγραφές, θα κάνω live stream και θα το τελειώσω όλο. Όλο. Θα κατεβάζω παιχνίδια και θα τα περνάω όλα μέχρι τις 5 ώρα το βράδυ. Δεν με νοιάζει καθόλου. Το μόνο που θέλω είναι να φτάσουμε 50 εγγραφές, που δεν θα γίνει αυτό. Αλλά μπορεί να γίνει. Πατήστε τον αγαπημένο είναι. Πολλά δεν είπα. Και άλλα τόσα θα σας πω, σας παρακαλώ, σας κλιπαρώ. Θέλω μόνο να πατήσετε ένα κουμπάκι άσπρο που λέει εγγραφή. Το ξέρετε μήπως? Που κάθεστε και βλέπετε τον τάκ του Τζουκαλά. Πατάτε εγγραφή, Βλέπετε, τι βλέπετε? Δεν ξέρω τι. Μαλάκα, θα πέσει η κάμερα και μετά θα